βλέπουν να ρετάρει, ετοιμάσου άμα ρετάρει. Μες στον άνοιγμα. Γιατί αφήνει τον γκάζι? Θα φέρει σταθερό το δικό σου τον γκάζι. Αν κάνει ρεταρίσματα πάνε στο μεγάλο το ξερό το χωράφι, μη σου δοκιμάσει να κάνει σούρια στροφή. Αν δεν σου δίνει ύψος, συνέχισε φάτσα στον αέρα. Ή ετοίμασε αναγκαστική κάπου εκεί πέρα που έχει άπνα σε εκείνο το ξερό το χωράφι. Τέρμα τον γκάζι συνεχώς. Γιατί δεν μπορεί να πάρει ίσως? Κάτι κάνει ρετάρι το μηχανάκι. Ναι, να ακούς πέφτει στροφές Πες στο ούρια για προσγείωση, άμα θες. Γιατί? Πάντως μην κάνεις χαμηλές στροφές εδώ. Έχετε το νου σας, μήπως χρειαστεί να τρέξουμε δεξιά-αριστερά. Πες φάτσα στον αέρα και προσγειώσου. Μην κάνεις δοκιμές τόσο χαμηλό. Μπες κάπου και προσγειώσου. Δεν το πατάει τέρμα τον γκάζι, ενώ βλέπω δίνει στροφές. Γιατί το κόβει? Μπες εδώ στο διάβρωνο και προσγειώσου μέσα. Γιατί κόβει τον γκάζι? Μόνο του παίζει ίση ή του παίζει τον γκάζι? Τώρα δεν μπορεί να απαντήσει κιόλας. Έχει στο στόμα. Μην παίζεις τόσο χαμηλά, σε παρακαλώ. Θα σου κάνει ένα κόκκινο βράδυ. Είναι πολύ τραβηγμένος. Ας πατήσει τέρμα τον γκάζι, να το δώσει λίγο. Το αφήνει τον γκάζι με το στόμα. Δεν πρέπει να τα αφήνεις. Δεν το αφήνει. Λογικά. Κάνει αργαρίσματα, δεν ξέρω με το κομμωτέρα. Τι βρήκε θερμικό?
βαριώσω. Πρώτη φορά το πετάει. Δεύτερη απογείωση. Α, Την πρώτη σύλλογα πήγε θα σου πω πρώτη φορά σήμερα που πετάει το. Ναι, ναι.